Καλησπέρα σας. Στο προηγούμενο επεισόδιο καταδείξαμε ότι ο βασικός σκοπός όλων όσοι διαδηλώνουν για τη Γάζα τους τελευταίους μήνες δεν είναι άλλος από το να οθήσουν τον Biden να ασκήσει τις κατάλληλες πιέσεις στον Νετανιάχου ώστε να σταματήσει η σφαγή στη Γάζα. Έχοντας υπόψη τη στήριξη που έχει λάβει το Ισραήλ πολιτικά, στρατιωτικά και διπλωματικά από τη ΣΥΠΑ τους τελευταίους μήνες, δικαίως αναρωτιούνται αν τα αιτήματα των διαδηλωτών είναι λογικά ή απλά μιλάμε για μια άλλη έφοδο σε ανεμόμυλους. Ο μόνος τρόπος να απαντηθεί πιστικά αυτό το ερώτημα είναι να κάνουμε μια σύντομη αναδρομή στην ιστορία των σχέσεων των δύο κρατών. Εκεί θα διαπιστώσουμε ότι υπάρχουν μια σειρά από συγκυρίες όπου οι ΗΠΑ όχι απλά είχαν διαφωνίες και επιφυλάξεις σε μια σειρά από πρωτοβουλίες του Ισραήλ, αλλά είχαν και τη δύναμη να επιβάλλουν στο Ισραήλ να αναστείλει τις πολιτικές με τις οποίες αυτές δεν συνενούσαν. Για οικονομία χρόνου θα εστιάσουμε σε 4 περιπτώσεις. Η πρώτη έχει να κάνει με τις συνθήκες και τις καταστάσεις κάτω από τις οποίες ιδρύθηκε το κράτος του Ισραήλ το 1948. Πολλοί, κρίνοντας από τις πολύ στενή σχέση Ισραήλ και ΗΠΑ, θα πιστεύουν, θα φαντάζονται ότι το Ισραήλ σε μεγάλο βαθμό δημιουργήθηκε επειδή έτσι επιθυμούσαν οι ΗΠΑ. Η αλήθεια είναι πολύ διαφορετική. Το 1948 η Παλαιστίνη βρίσκεται υπό βρετανική εντολή και οι Βρετανοί παραδίδουν την ευθύνη στον ΟΗΕ. Οι Αμερικανοί έχουν διπλωματική παρουσία, αλλά δεν κινούν τις εξελίξεις. Για να καταλάβουμε τι και πώς σκέφτονται οι αξιωματούχοι στην Ουάσιγκτον, καλό είναι να δούμε, να συμβουλευτούμε γραπτά από τους άμεσα εμπλεκόμενους, εάν υπάρχουν. Για καλή μας τύχη, το τοπικό κλιμάκιο της CIA το 1947 επομίστηκε με την ευθύνη να συντάξει μια έκθεση για την κατάσταση στην περιοχή. Αυτή η έκθεση ήταν απόρριτη και αποχαρακτηρίστηκε το 1993. Η έκθεση έχει τίτλο «Οι συνέπειες του διαχωρισμού της Παλαιστίνης». Είναι σχετικά σύντομη, 18 σελίδες, αρκετά περιεκτική και αν ξεχωρίζει για κάτι είναι για το φαινομενικά εσφαλμένο συμπέρασμά της, καθώς ο συντάκτης της αποφαίνεται ότι στην αναπόφευκτη σύγκρουση μεταξύ Εβραίων και Αράβων μετά την αποχώρηση των Βρετανών, νικητές θα είναι οι Άραβες. Βέβαια, τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Οι συντάκτες της έκθεσης επισημαίνουν ότι τόσο οι Άραβες όσο και η εβραϊκή κοινότητα είναι σε θέση να παρατάξουν τον ίδιο πάνω κάτω αριθμό ανδρών για μάχη. Αυτό που επισημαίνουν είναι ότι εφόσον η σύγκρουση διαρκέσει, η εβραϊκή κοινότητα θα έχει δυσκολία και να αναφοδιαστεί και να αναπληρώσει το χαμένο έμψυχο δυναμικό. Αν κάποιος κοιτάξει προσεκτικά την αλληλουχία των γεγονότων του πρώτου Αραβο-Ισραηλινού πολέμου, θα διαπιστώσει ότι οι συντάκτες της έκθεσης της CIA κάθε άλλο παρά άσχετοι ήταν. Στην πρώτη φάση του πολέμου, οι αραβικοί στρατοί έχουν περιορίσει το εβραϊκό στοιχείο και κανείς δεν ξέρει τι θα συνέβαινε εάν δεν είχε επιβληθεί από τον ΟΗΕ μία ανακοχή. Σε αυτή τη συγκυρία, οι ηγέτες της εβραϊκής κοινότητας θα έχουν την άνεση να εξασφαλίσουν ανεφοδιασμό σε όπλα. Και όταν λέμε όπλα, μιλάμε μέχρι και αεροπλάνα. Το σημαντικό είναι ότι αυτή η βοήθεια δεν ήρθε ούτε από τη ΣΥΠΑ ούτε από κάποια δυτική χώρα της Ευρώπης. Αντίθετα, ήρθε από την Τσεχοσλοβακία, σε μια περίοδο που το καθεστώς της ήταν σε ευθεία σύνδεση με την Σοβιετική Ένωση του Στάλιν. Το γιατί και πώς έγινε αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά βλέπουμε ότι στα γεγονότα που οδήγησαν στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, οι ΗΠΑ είχαν επιλέξει για τον εαυτό τους
έναν ρόλο ουδετερότητας. Η δεύτερη κομβική περίπτωση που δείχνει ότι Ισραήλ και ΗΠΑ δεν είναι πάντα στην ίδια σελίδα έλαβε χώρα το 1956. Ήταν η χρονιά όπου Γαλλία, Μεγάλη Βρετανία και Ισραήλ σχηματίζουν μία συμμαχία με σκοπό να χτυπήσουν την Αίγυπτο του Νάσερ, ο οποίος μόλις έχει εθνικοποιήσει τη διόρυγα του Σουέζ. Η επίθεση εξελίσσεται στρατιωτικά με πολύ μεγάλη επιτυχία, αλλά δεν έχει πάρει την έγκριση από τις ΗΠΑ. Μάλιστα, η επίθεση εκδηλώνεται μία εβδομάδα μονάχα πριν τις αμερικάνικες εκλογές και ο Άιζενχάουερ είναι κυριολεκτικά έξαλλος. Παίρνει και υιοθετεί κάθε πρωτοβουλία, ούτως ώστε η επίθεση να καταδικαστεί στον ΟΗΕ και σε μια εβδομάδα όντως καταφέρνει τα όπλα να συγγύσουν. Μάλιστα, μια μέρα μετά την επανεκλογή του, στέλνει αυστηρή επιστολή προς τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, Μπεν Γκουριόν, ζητώντας του να αποχωρήσουν οι δυνάμεις του Ισραήλ πίσω από τις γραμμές του 1948. Οι Ισραηλοί δεν συμμορφώνονται αμέσως, μην ξεχνάμε δεν είναι μόνοι, υπάρχουν και οι Άγγλοι, υπάρχουν και οι Γάλλοι που ούτε και αυτοί θα φύγουν από τη μια μέρα στην άλλη. Θα επικρατήσει ένα αδιέξοδο για κάποιους μήνες. Μέσα σε αυτό το διάστημα ο Άιζενχάουερ θα πιέζει το Ισραήλ, θα απειλεί με κυρώσεις και εν τέλει, τον Μάρτιο του 1957, οι Ισραηλοί θα αποχωρήσουν από το Σινά και τη Γάζα. Και αν το 1948 ή το 1956 μοιάζουν πολύ μακρινά, ας έρθουμε πιο κοντά και συγκεκριμένα στο καλοκαίρι του 1982. Οπότε και οι Ισραηλοί έχουν εισβάλει στο Νότιο Λίβανο. Στις 12 Αυγούστου, μια μέρα που θα μείνει γνωστή ως Μαύρη Τρίτη, οι Ισραηλοί βομβαρδίζουν ανηλαιώς την πρωτεύουσα του Λιβάνου. Το αποτέλεσμα, πάνω από 500 άμαχοι νεκροί. Τα νέα θα κάνουν το γύρο του κόσμου και ανάμεσα σε αυτούς που θα γίνουν έξαλλοι γι' αυτά είναι και ο ένικος του Λευκού Οίκου. Ο Ρίγκαν θα πάρει εξοργισμένο στον Ισραηλινό Πρωθυπουργό στο τηλέφωνο και θα του πει επιλέξει ότι αυτό είναι ένα ολοκαύτωμα. Ο Μπέγκιν, φανερά ενοχλημένος, θα απαντήσει ότι ξέρει καλύτερα τι είναι ένα ολοκαύτωμα. Σε κάθε περίπτωση δεν έχει σημασία τόσο το εντός εισαγωγικών θράσος του Ρίγκαν, αλλά το γεγονός ότι η πίεση είχε αποτέλεσμα. 20 λεπτά μετά το τηλεφώνημα, ο Μπέγκιν θα καλέσει το Λευκό Οίκο για να ενημερώσει ότι έχει δώσει εντολή στον Υπουργό του Άμυνας, τον Αριέλ Σαρών, να σταματήσει την επίθεση στη Βηρητό. Και για όλους όσοι αδυνατούν να κάνουν την ευκρινή συσχέτιση των προηγούμενων παραδειγμάτων με την κρίση που βιώνουμε σήμερα, ας δούμε πώς αντέδρασαν οι ΗΠΑ σε μια επίθεση των Ισραηλινών εναντίον υψηλόβαθμου στελέχους της Χαμάς λίγα χρόνια πριν. Συγκεκριμένα, το 2002, εν μέσω της δεύτερης Ιντιφάντα, οι Ισραηλινοί εντοπίζουν τον ηγέτη του στρατιωτικού σκέλους της Χαμάς στη Γάζα. Επιλέγουν να χτυπήσουν το στόχο με μια βόμβα 1 τόνου, η οποία ισοπεδώνει το σπίτι όπου βρισκόταν ο Σαλέχ Σαχάντε, ο στόχος, αλλά μαζί με αυτόν σκοτώνονται και άλλα 12 άτομα, 7 εκ των οποίων παιδιά. Η κυβέρνηση Μπούς όχι μόνο δεν θα αναμασίσει τα τετριμμένα επιχειρήματα περί δικαιώματος στην αυτοάμυνα του Ισραήλ, αλλά όπως φαίνεται ξεκάθαρα στην τότε ενημέρωση των συντακτών του Λευκού Οίκου, πήρε σαφείς αποστάσεις από το γεγονός. The president has said repeatedly that Israel needs to be mindful of the consequences of its actions in order to preserve the path to peace in the Middle East. The president views this as a heavy-handed action that is not consistent with dedication to peace in the Middle East. Βλέποντας όλα αυτά, κάποιος δικαίως θα αναρωτηθεί τι έχει αλλάξει. Πάλι,
Για την οικονομία χρόνου θα εστιάσω μόνο στο τι και όχι το πώς και το γιατί έγινε αυτό. Με δύο λόγια, σήμερα βλέπουμε στο Λευκό Οίκο να υπάρχουν άτομα που ιδεολογικά είναι πολύ κοντά στο Ισραήλ. Για παράδειγμα, όταν το 1982, τον Ιούνιο, ο Μπέγκιν είχε επισκεφθεί τις Ηνωμένες Πολιτείες σε μια κλειστή συνεδρίαση της Επιτροπής Διεθνών Σχέσεων, είχε ακούσει πάρα πολλές επιφυλάξεις από τους Αμερικανούς γερουσιαστές. Εξαίρεση αποτελούσε ένας νέος τότε γερουσιαστής, ο γερουσιαστής από το Delaware, όπου με δύο λόγια ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικός προς τον Μπέγκιν και δήλωνε ότι ο ίδιος αν ήταν στη θέση του θα έκανε πολύ περισσότερα. Το όνομα αυτού του γερουσιαστή, Τζο Μπάιντεν. Επιπλέον, λίγους μήνες μετά και συγκεκριμένα αμέσως μετά από τη σφαγή στη Σάβρα και στη Σατήλα, σε ένα έντυπο του Χάρβαρντ εμφανίζεται ένα άρθρο όπου ο συντάκτης του ούτε λίγο ούτε πολύ αποφαίνεται πως το Ισραήλ πρέπει να πάψει να έχει αιμονή με το ηθικό πλεονέκτημα όσον αφορά στις στρατιωτικές του επιχειρήσεις, διότι και οι Ισραηλοί είναι άνθρωποι και πρέπει να επικεντρωθεί, να δώσει σημασία στην δημοκρατία, που το οποίο θα είναι το χαρακτηριστικό που θα το ξεχωρίσει στη Μέση Ανατολή. Το όνομα του συντάκτη, Άντονι Μπλίνκεν. Η δημοκρατία όμως ίσως να είναι και η νέμεσης του Μπλίνκεν. Γιατί? Διότι η δημοκρατία είναι βασικό συστατικό του δυτικού κόσμου. Έτσι, σε χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες και Ηνωμένο Βασίλειο, το πολίτευμα, παρά τις πολλές στρεβλώσεις, εξακολουθεί και είναι δημοκρατικό. Σε αυτό το πλαίσιο, οι πολίτες έχουν και δικαίωμα και ευθύνη να εκφράσουν την αντίθεσή τους στις εφαρμοζόμενες πολιτικές και να επιβάλλουν την αλλαγή. Είναι αυτό εύκολο? Όχι. Αλλά επειδή η σιωπή θα διευκόλυνε τις ηγεσίες που προάγουν την γενοκτονία στη Γάζα, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι όσο περισσότερη φασαρία γίνεται. Ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Τα λέμε σύντομα.